Είχε κάνει ψηλό πρόβλημα. Δεν είχε καμία συνεδρία με τον ψυχολόγο. Να της χωρίσεις ένα χωνί στο στόμα και να μην σταματάς τα φάρμακα. Θα είχα πακωθήσει χειρότερα από το μόνο να έρθει μαζί. Να την πάει σε ένα εργοστάσιο που πάρει τέτοια φάρμακα. Ο εθισμός των νέων στο διαδίκτυο. Για ακού. Σχολείο από εξειδικευμένους ψυχολόγους, κοινωνικού λειτουργούς και ανθρώπους. Έχω βαρεθεί να ακούω πίπες. Κάνουν δουλειά πάνω αυτό. Να λες πίπες, έχει βαρεθεί. 20 ώρες μπορεί ο κάθε γονιός να πάει στο σχολείο, στο διευθυντή του σχολείου και να πει ότι εγώ θέλω να συμμετάσχω σε αυτή την ομάδα. Είναι 20 ατόμων, όπου μαζεύονται 20 γονείς μαζί με τους ειδικούς ψυχολόγους και συζητάνε για το ψυχοκοινωνική ανάπτυξη του παιδιού. Τι πρέπει να κάνουμε για θέματα σοβαρά από αυτή τη στιγμή στη σχολεία. Έχουμε τεράστιο θέμα, έτσι. Άρα λοιπόν τι πρέπει να κάνει ο γονιός? Να πάει το συνεταίριο στο διευθυντή και να του πει: κύριε διευθυντά, θέλω να συμμετάσχω στο πρόγραμμα του Υπουργείου Παιδείας. Δωρεάν. Ούτως ώστε και εσείς να ξέρετε. Δωρεάν. Έτσι. Άρα υπάρχουν εδώ μέσα. Εμείς δεν τις Ο ξέρουμε. Μάνος ο Εκανάκης κάνει το δικό του αγώνα από την πλευρά του Υπουργείου Παιδείας. Εμείς στο πλαίσιο του Safer Internet κάνουμε δράσεις. Εμείς σε σχολεία, εκατοντάδες σχολεία, έχουμε το πρόγραμμα Readme, το μεγάλο πρόγραμμα. Άμα ήταν μέχρι εδώ το κόψω. Στην Ελλάδα έχουν κάνει πολλή δουλειά, πάρα πολλοί φορείς. Τι θέλουν τους γονείς? Ψυχραίνουν. Γιατί κάνουν όλοι τους γονείς? Και αυτό είναι τώρα, ας πούμε, πως κάνετε εσείς, κάνετε τα έργα, ποια είναι η επόμενη κίνηση που θα κάνει ο γονιός? Κρακ, το πεις. Αυτό είναι που βλέπουμε τώρα, ότι ένα στα 4 παιδιά, όπως και να το πάρεις, θα πέσει θύμα σεξουαλικής παρενόχλησης κατά τη διάρκεια της πορείας του στο διαδίκτυο. Εάν ο πιτσιρικάς ή η πιτσιρική, τα βλέπουμε στην ώρα και η Μαρία μπορεί να μας τα πει ακόμα καλύτερα. Εάν λοιπόν ο πιτσιρικάς κάποια στιγμή κάποιος τον ενοχλεί στο διαδίκτυο, δεν θα δει να το πεις εσύ ένα εικόνος. Ναι, άμα τους έχω... Δεν θα να σου πω, είμαι απόλυτα σίγουρος ότι δεν θα στήσει εσένα. Πού θα πάει το παιδί? Πουθενά. Όχι, στη φίλη. Στη φίλη της. Τι συμβουλές θα δώσει η φίλη? Η συνομιλική. Χάνουμε το κομμάτι του ελέγχου και το κομμάτι της επαφής. Η Ζακυλούνα πάντα τα έλεγε, κατόπιν να ρωτήσει. Για να μας ρωτήσει ο Νίκος αυτό. Λοιπόν, μπαμπά, τρέξει, ξεκολλιάρει, το ίδιο, τώρα σου φτώσει και έτρεχε ο βλάκας ο πατέρας σου. Γι' αυτό, Ζακυλούνα, γι' αυτό. Κατάλαβες. Γιατί? Δεν το λέω. Το μετά, μπαμπά, μην ανοίγεις, γιατί...